Λοιπόν, είμαστε 2 λεπτά πριν τις 11, ζωντανά σε ώρα αιχμής. Βλέπετε τους τρόπους επικοινωνίας. Μιλάμε για την ψυχική υγεία, περιστατικά κακοποίησης και βεβαίως τα συγκλονιστικά στοιχεία που είδαμε για τις αυτοκτονίες στην Κρήτη. Σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να καλησπερίσω και τον παιδοψυχίατρο, τον κύριο Σαμιωτάκη, τον κύριο Γιώργο Σαμιωτάκη, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα σας, κύριε Σαμιωτάκη. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, κύριε Δασκαλάκη. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαιρετίζω και τους εξαιρετικούς καλεσμένους σας και τους τηλεθεατές σας. Να είστε καλά. Θα ήθελα να μείνετε λίγο στη γραμμή και να ακούτε. Κύριε Πιτσούλη, έρχομαι σε εσάς. Θέλω λίγο να ανοίξουμε μια παρένθεση. Βεβαίως είναι τεράστιο το θέμα και δεν μπορεί να περιοριστεί σε μια τηλεοπτική παρένθεση. Στο κομμάτι της παιδικής κακοποίησης και της εφηβικής παραβατικότητας. Το Σαββατοκύριακο έγιναν δύο παρεμβάσεις εκδηλώσεις από την περιφέρεια Κρήτης που έβαλαν στο μικροσκόπιο το κομμάτι της εφηβικής παραβατικότητας. Και η αλήθεια είναι ότι με τη δύναμη των social media πλέον και εμείς εδώ στην Κρήτη TV γινόμαστε αποδέκτες πολλών βίντεο που αποτυπώνουν τι συμβαίνει μέσα σε μια σχολική αίθουσα, τι μπορεί να συμβαίνει έξω από ένα σχολείο ή ακόμα και σε χώρους διασκέδασης στη νύχτα των κρητικών πόλεων. Θέλω λίγο να σταθούμε σε αυτή την εκδήλωση της εφηβικής παραβατικότητας. Επιτρέψτε μου, κύριε Δασκαλάκη, αφού καλωσορίσω και τον κύριο Σαμιωτάκη, να πω ότι από το καλοκαίρι το περασμένο ξεκινήσαμε μια ομάδα με τον κύριο Σαμιωτάκη και την κυρία Μπάστα να διερευνούμε το πεδίο όσον αφορά τα θέματα ψυχικής υγείας των παιδιών, να το ερευνούν εμείς ως περιφέρεια. Έτσι λοιπόν, περίπου το Σεπτέμβρη κατέληξαν ότι θα πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις οι οποίες έχουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Οι παρεμβάσεις αυτές χωρίστηκαν σε 6 θεματικές ενότητες, θα σας τις αναφέρω, και τα χαρακτηριστικά τους ήταν, το σημαντικό, το χαρακτηριστικό τους ήταν η διάχυση στην κοινωνία της Κρήτης εκεί που πρέπει. Δηλαδή, όλες αυτές οι θεματικές ενότητες θα παρουσιαστούν σε όλους τους νομούς της Κρήτης. Λέω νομούς για να μην λέω περιφερειακές ενότητες. Ηράκλειο, Ρέθυμνο, Χανιά, Λασίθι. Σε όλους. Και σε μικρότερες περιοχές εκτός των κέντρων των πόλεων. Δεύτερον, ενημερώνονται όλοι οι ιατρικοί σύλλογοι, και ενημερώνουν τα μέλη τους εννοείται, μέσω του newsletter, όλοι οι εκπαιδευτικοί, η πρωτοβάθμια, η δευτεροβάθμια, οι σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων, οι ψυχολόγοι, η κοινωνική λειτουργοί και όσοι εμπλέκονται γενικά με θέματα παιδιών. Σε όλους λοιπόν τους ενδιάμεσους υπάρχει ένας καταιγισμός ενημέρωσης και πρόσκλησης για να μπορέσουν να έχουν τη δυνατότητα να παρακολουθήσουν αυτές τις παρεμβάσεις. Αυτές οι παρεμβάσεις λοιπόν, οι οποίες ξεκίνησαν πριν από 1 μήνα περίπου, η πρώτη θεματική ενότητα ήταν η παιδική και η εφηβική κακοποίηση. Συναισθηματική, σεξουαλική, σωματική, όλες οι μορφές κακοποίησης. Αυτή έγινε στα Χανιά, στο Λασίθι, στο Ηράκλειο, θα γίνει στο Ρέθυμνο το Σάββατο που έρθει στο Σπίτι του Πολιτισμού το απόγευμα του Σαββάτου. Και καλούμε και εκεί να έρθουν να την παρακολουθήσουν. Περάσαμε ήδη στο δεύτερο γύρο, στο δεύτερο κύκλο παρεμβάσεων, που είναι η ολιστική προσέγγιση της εφηβικής παραβατικότητας. Έγινε προχθές στον Ανδρόγειο, ήταν κατάμεστο. Θα ήθελα να με πιστέψετε όσον αφορά το ένα μέρος είναι η παρουσίαση των θεμάτων, τι κάνεις, πώς το αναγνωρίζεις, πού παρεμβαίνεις, ποιον ειδοποιείς. Υπήρχαν και πολλές εικόνες από τους εισηγητές από αυτά που είπατε πριν, αλλά θέλω να σας πω ότι ένα μέρος πολύ σημαντικό που είναι η διάδραση μέσα σε αυτή την παρέμβαση και οι ερωτήσεις των εκπαιδευτικών ή των γονέων ή των παρευρισκομένων είναι πάρα πολύ σημαντικές, διότι ρίχνουν φως σε θέματα που είναι σκοτεινά και άγνωστα για το θέμα που συζητιέται. Στις επόμενες λοιπόν παρεμβάσεις που θα γίνουν μέχρι τέλος του χρόνου θα έχουμε θεματικές ενότητες που αφορούν τη σεξουαλικότητα στην εφηβεία, τις συναισθηματικές διαταραχές στην εφηβεία, εξαρτήσεις σε παιδιά και εφήβους και μιλάμε για όλες τις μορφές εξαρτήσεων, εξάρτηση από ουσίες, ναρκωτικά, κάπνισμα, αλκοόλ, ακόμη και από το διαδίκτυο. Και επιτρέψτε μου μια μικρή παρένθεση γι' αυτό. Με τον κύριο Συμβουλάκη έχουμε κάνει μια μεγάλη έρευνα που συμμετείχαν 3.500 μαθητές και 350 καθηγητές. Η έρευνα τελειώνει, τα πρώτα αποτελέσματα παρουσιάστηκαν και ήδη πήρε το πρώτο βραβείο σε αυτή την πρώτη παρουσίαση. Όμως τα αποτελέσματα μπορεί να πήραν βραβείο, αλλά είναι λίγο τρομακτικά, γιατί δείχνουν τη διασύνδεση
του εθισμού στο διαδίκτυο με θέματα παχυσαρκίας, κατάθλιψης, διατροφικά, θέματα μην απασχόλησης στον αθλητισμό κλπ. Άρα είναι υπάρχει ένα σοβαρό θέμα της εποχής αυτής με το διαδίκτυο, στο οποίο πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις αφού αναλυθεί στο έπακρο. Στη συνέχεια, λοιπόν, μετά από τις εξαρτήσεις σε παιδιά και εφήβους, θα περάσουμε στις αγχώδεις διαταραχές στην εφηβεία, ψυχοσυναισθηματικές επιπτώσεις, άγχος σχολικών επιδόσεων, κάτι που το βλέπουμε ιδιαίτερα σε παιδιά που τελειώνουν, στα παιδιά του λυκείου και ιδιαίτερα στην τελευταία τάξη. Ο ενθουσιασμός είναι διάχυτος όπου πάει αυτή η ομάδα, με την κυρία Μπάστα, τον κύριο Σαμιωτάκη, την κυρία Σπυροπούλου, ήταν και η κυρία Παιδιαδητάκη, και θα εμπλουτίζεται και θα διαχέεται σε όλη την Κρήτη. Είναι μια παρέμβαση που κάνει η Περιφέρεια, γιατί θεωρεί, σε συνεργασία και με το Πανεπιστήμιο βεβαίως στην Ιατρική Σχολή, διότι θεωρεί ότι με τέτοιες παρεμβάσεις και σύμφωνα με τους επιστήμονες, τους ειδικούς, μπορείς να φωτίσεις πράγματα στους γονείς και στους εκπαιδευτικούς που είναι σκοτεινά. Μάλιστα. Κύριε Σαμιωτάκη, έρχομαι σε εσάς. Δεν θέλω να αναφερθούμε σε αυτό που είπε τώρα ο κύριος Πιτσούλης. Θέλω να πάμε λίγο πιο στοχοποιημένα. Στο κομμάτι της παιδικής κακοποίησης, η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα, όταν αναφερόμαστε στην παιδική κακοποίηση, στο μυαλό όλων των Ελλήνων έρχεται η περίπτωση του μικρού Άγγελου, που πραγματικά συγκλώνησε την Ελλάδα και ως είδηση δεν περιορίστηκε στην ελληνική επικράτεια, αλλά ταξίδεψε και σε χώρες του εξωτερικού μέσω του πρακτορείου Reuters. Και θέλω να ρωτήσω το εξής. Τέτοια περιστατικά μπορούν να προληφθούν από την κοινωνία? Και γιατί το λέω αυτό? Θα σας μιλήσω ρεπορταζιακά, θα σας μιλήσω καθαρά δημοσιογραφικά. Εγώ δεν είμαι ειδικός. Στις πρώτες επαφές που είχαμε με την γειτονιά στην οποία ζούσε το μικρό παιδί με την οικογένειά του, όλοι μας έλεγαν δεν έχουμε καταλάβει τίποτα. Όταν άρχισε σιγά σιγά το θέμα να δημοσιοποιείται, να βγαίνει προς τα έξω με αυτές τις συγκλονιστικές, ανατριχιαστικές, φρικιαστικές, νομίζω θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω πάρα πολλές εκφράσεις, λεπτομέρειες, άρχισε να μας λένε ναι, είχαμε ακούσει κλάματα, ναι, είχαμε δει κάτι, ναι, είχαμε δει μια νευρικότητα. Τελικά η κοινωνία πολλές φορές με τη συμπεριφορά της βοηθάει στην ενίσχυση αυτών των τραγικών περιπτώσεων. Κοιτάξτε, να σας πω, είναι πολυσύνθετο το θέμα της κακοποίησης, όπως και της παραβατικότητας, όπως και όλα τα θέματα της ψυχικής υγείας και των παιδιών και των ενηλίκων. Σπάνια θα βρούμε μία αιτία ως εκκλητικό παράγοντα. Ουσιαστικά στην ψυχιατρική λένε ότι μόνο σε μία κατάσταση ψυχιατρική ξέρουμε το αίτιο, και αυτό είναι το μετατραυματικό στρες. Σε όλες τις άλλες ψυχιατρικές καταστάσεις θα δούμε διάφορους άξονες και διάφορους παράγοντες που μπορούν να επηρεάσουν την εικόνα μας, την κλινική εικόνα. Το ίδιο λοιπόν συμβαίνει και στην παραβατικότητα, αλλά και στην κακοποίηση που μιλάμε τώρα. Είναι πολλοί οι λόγοι. Είναι κοινωνικοί, είναι οικονομικοί, είναι ιδιοσυγκρασιακοί λόγοι, είναι λόγοι που αφορούν τον γονέα, που μπορεί να είναι κακοποιητικός, μπορεί να αφορούν το ίδιο το παιδί. Δηλαδή, τι εννοώ να αφορούν το ίδιο το παιδί? Όχι ότι φταίει το παιδί για την κακοποίησή του σε καμία περίπτωση, αλλά πολλά παιδιά που έχουν φανεί από μελέτες ότι κακοποιημένα παιδιά είναι τα παιδιά που είναι κάτω του 1 έτους, έχουν μεγαλύτερες πιθανότητες να κακοποιηθούν από τα μεγαλύτερα παιδιά. Ή παιδιά που έχουν κάποιες μειονεξίες, ψυχιατρικές ή σωματικές, και αυτά έχουν αυξημένο κίνδυνο να κακοποιηθούν. Όπως είπαμε, άλλοι παράγοντες μπορεί να είναι οικονομικοί παράγοντες, κοινωνικοί παράγοντες, η γειτονιά. Ένα σωρό λόγοι λοιπόν μπορούν να υπάρχουν για να δούμε μια κακοποίηση σε μια οικογένεια. Αυτό γιατί είναι απαραίτητο να το ξέρουμε? Είναι απαραίτητο να το ξέρουμε γιατί γνωρίζοντας τους παράγοντες κινδύνου μπορούμε πρώιμα να εντοπίσουμε, για παράδειγμα, μια οικογένεια με ultra high risk, με υψηλού κινδύνου παράγοντες, και να πάνε οι κοινωνικές υπηρεσίες εκεί, να δώσουν την απαραίτητη βοήθεια, ό,τι αυτό συνεπάγεται, ό,τι αυτό προϋποθέτει, και έτσι να αποτραπεί μια κακοποίηση. Μάλιστα. Άρα υπάρχουν προληπτικά μέτρα. Και δεν είναι μόνο αυτό, υπάρχουν και άλλοι τρόποι να προληφθεί.
Να εξαλειφθεί το φαινόμενο είναι δύσκολο, αλλά να προληφθεί και να μειωθεί είναι σίγουρα εφικτό. Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε ευαισθητοποιημένοι όλοι μας. Και ένας λόγος που αυτή η δράση σε συνεργασία με την περιφέρεια έχει αναπτυχθεί είναι και η γνώση και η πρόληψη, αλλά και πάνω απ' όλα η αποστιγματοποίηση της ψυχικής υγείας. Γιατί για να μπορεί κάποιος χωρίς ταμπού, χωρίς προκατάληψη να απευθυνθεί σε υπηρεσίες και να πάρει την απαραίτητη βοήθεια. Τώρα, μια που είπατε αυτό το δεδομένο ότι εκ των υστέρων πολλοί από τη γειτονιά είπαν ναι, κάτι ακούγαμε. Έχουν γίνει εδώ στον ελλαδικό χώρο έρευνες και αυτές παρουσιάστηκαν και στη θεματική που είχαμε για την κακοποίηση. Κάποιες μελέτες οι οποίες δείχνουν το εξής εντυπωσιακό. Ρωτήθηκε ο απλός κόσμος αν θα υπέπεπτε στην αντίληψή του μια σωματική κακοποίηση σε ένα παιδί της γειτονιάς, στον περίγυρό του. Πόσοι από αυτούς θα το έλεγαν και θα το μαρτυρούσαν, ας πούμε, για να πάρει το παιδί αυτό μια βοήθεια. Η απάντηση ήταν ότι 93% είπαν ότι αν κάποιος καταλάβαινε ότι ένα παιδί κακοποιείται στον περίγυρό του θα το έλεγε. Δηλαδή, αλλά κύριε Σαμιωτάκη, τι εννοούν καταλάβαινε? Δηλαδή, να πούμε το εξής. Αν εγώ, ας πούμε, ακούσω ένα κλάμα μωρού, ένα κλάμα παιδιού στη γειτονιά, σημαίνει ότι αυτό το παιδί κακοποιείται? Αυτό ακριβώς. Κατάλαβα ότι κακοποιείται. Το δέρνουν, το χτυπούν. Αυτό, όχι κάποιες ενδείξεις ή κάποιες υπόνοιες. Η ερώτηση ήταν αν υπέπρεπτε στην αντίληψή σας κακοποίηση σωματική. Το 93% είπε ότι θα το έλεγα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ένα 7% δεν θα το έλεγε. Και κατά τη στοιχεία για τη σεξουαλική κακοποίηση είπαν το 96% είπε ότι αν υπέπρεπτε στην αντίληψή μου ότι ένα παιδί στον περίγυρό μου κακοποιείται σεξουαλικά θα το έλεγα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ένα 4% είπε ότι μπορεί να αναγνώριζα σεξουαλική κακοποίηση σε ένα παιδί και να μην το πω. Για κάποιους λόγους. Κάποιων ισορροπιών, να τις ονομάσουμε ισορροπίες. Μάλιστα. Αυτό είναι τραγικό. Πραγματικά είναι τραγικό. Έτσι. Και γι' αυτό είναι απαραίτητο να σπάσουμε τις προκαταλήψεις μας, να σπάσουμε τους φόβους μας για τυχόν επιπτώσεις, τι θα γίνει αν μαθευτεί, μπορεί να μπλέξω, μπορεί να μου πούνε, όχι. Προστατεύουμε ένα παιδί. Και άρα πρέπει να απευθυνθούμε στους αρμοδίους. Ακόμα και αν δεν είμαστε σίγουροι, ακόμα και αν έχουμε την υπόνοια, είναι πολύ σημαντικό να το ακούσουν αυτό οι τηλεθεατές από έναν ειδικό. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να δούμε την κακοποίηση. Μπορεί και μια υπόνοια να μας κινητοποιήσει. Ούτε δικαστές ούτε αστυνομικοί θα γίνουμε. Έτσι. Αλλά θα πάμε να ενημερώσουμε τις αρμόδιες υπηρεσίες και αυτές θα αναλάβουν το έργο που χρειάζεται να γίνει. Μάλιστα. Κύριε Σαμιωτάκη, σας ευχαριστώ θερμά για την παρέμβασή σας. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλή σας συνέχεια. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.